Το μήνυμα του «Εφαγωνίζεστε» αλλά και τα ωφέλη του αθλητισμού μετέφεραν στην τοπική κοινωνία μικροί και μεγάλοι αθλητές που συμμετείχαν στους αγώνες ανώμαλου δρόμου που διοργάνωσε ο Αθλητικός Όμιλος Τράκης σε συνεργασία με το Πολιτιστικό Σύλλογο Μαΐστρου. Οι αγώνες έγιναν στη μνήμη των πρωταθλητών στίβου Νίκου Αυτοσμίδη και Φώτη Κεχαγιόγλου. Με τον ΕΒΑΣ και τον Πολιτιστικό Σύλλογο Μαΐστρου, για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά διοργάνωσε στον Πλατανότοπο αγώνες ανώμαλου δρόμου όλων των ηλικιών στη μνήμη των πρωταθλητών στίβου Νίκου Αυτοσμίδη και Φώτη Κεχαγιόγλου. Στον Πλατανότοπο της Μαΐστρου και σήμερα πάλι εδώ, οι καθημερινοί αγώνες και οι προσπάθειες όλων πραγματικά βλέπουμε να έχουν πολύ θετικά αποτελέσματα. Βλέπετε σήμερα εδώ πέρα στο μουσείο αγώνες ανωμάλου δρόμου, δίπλα ακριβώς στις αθλητικές εγκαταστάσεις τουρνουά Ακαδημιών Ποδοσφαίρου. Το πρωί είχαμε επισκέπτες από την πόλη της Ξάνθης, ο θρησκευτικός τουρισμός, μέσα από την προβολή, τη σωστή προβολή που γίνεται και από την ανάδειξη όλων αυτών που έχουμε εδώ πέρα στον τόπο μας, γίνεται μια πολύ σωστή δουλειά. Πραγματικά τα αποτελέσματα είναι σήμερα ορατά. Η συμμετοχή ήταν μεγάλη, καθώς όλοι οι αθλητές, μικροί και μεγάλοι, παρά τον δυνατό αέρα και το κρύο, θέλησαν να στείλουν το μήνυμα του «Εφαγωνίζεστε», αλλά και να προτρέψουν τους συμπολίτες τους να σηκωθούν από τους καναπέδες και να ασχοληθούν με τον αθλητισμό ανεξαρτήτως ηλικίας. Στους αγώνες αυτούς συμμετέχουν τα δημοτικά της πόλης, τα γυμνάσια και τα λύκεια, αγόρια και κορίτσια, και όλοι οι βετεράνοι όλων των κατηγοριών. Όπως βλέπετε, είμαστε σε ένα παράδεισο αγωνιστικό. Καλά είναι να προσέξουν ακόμα περισσότερο το χώρο για να προσελκύσει κόσμο. Χρειάζεται η περιοχή και αθλητικό τουρισμό εδώ, αλλά και για τον πολιτισμό που έχει το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Πρέπει όλοι να σηκωθούν από τους καναπέδες. Το έχω ξαναπεί, και μικρά και μεγάλοι πρέπει να σηκωθούν από τους καναπέδες, να ασχοληθούν με την άσκηση. Και ειδικά για τους μεγάλους που είμαι και πρόεδρος βετεράνων, λέω: ξεκινάμε περπάτημα, εφόσον μπορούμε το μετατρέπουμε σε τρέξιμο και στο τέλος διαλέγουμε και ένα αγώνισμα, γιατί έχουμε αθλητές περιοπής. Στους Βαλκανικούς αγώνες που πήγαμε τελευταία Θεσσαλονίκη βετεράνων, πήραμε 22 μετάλλια, με συμμετοχή σε άνδρες και στα 80.